το αρχείο που σώζει το realm στο δίσκο να λέγεται new name.realm και όχι default realm. Κατά τον ίδιο τρόπο μπορείτε να έχετε παραπάνω από ένα realm στο application σας, δηλαδή παραπάνω από 2 βάσεις, είτε για redundancy είτε για οποιοδήποτε άλλο λόγο. Η διαφορά εδώ πέρα είναι ότι επειδή όταν κάνετε Realm Mission Try Realm παίρνετε το default configuration, φτιάχνετε ένα καινούριο Realm με ένα διαφορετικό configuration το οποίο του περνάτε εδώ πέρα ένα άλλο path. Οπότε πλέον στο Realm έχετε το default Realm, στο other Realm έχετε τη βάση που κάνετε configure π.χ. στο backup Realm ή οτιδήποτε άλλο. Επίσης, μπορείτε να έχετε αυστηρά in-memory realms, δηλαδή να μην γράφετε αυτή η βάση ποτέ στο δίσκο και απλά να την έχετε μόνο στη μνήμη, σε εισαγωγικά, για να τα χρησιμοποιήσετε σαν cache, είτε επειδή θέλετε να αποθηκεύσετε κάπου data για να κάνετε κάποια πολύπλοκα queries ή οτιδήποτε άλλο θα φανταστείτε. Συνήθως για cache, ας πούμε, πιο πολύ ταιριάζει. Οπότε πώς θα δημιουργείται αυτό? Πάλι στο Realm Instance περνάμε ένα configuration parameter και του λέμε ότι κοίταξε να δεις, το συγκεκριμένο Realm έχει ένα in-memory identifier, bla bla bla, reverse DNS notation, για να το κάνετε register, και έχουμε in-memory Realm. Τώρα, έχει ένα gotcha αυτό, ότι αν δεν έχετε strong reference αυτό το Realm, σε κάποια φάση θα περάσει ο garbage collector και θα σβήσει οτιδήποτε υπάρχει. Συνεπώς, αν θέλετε να το χρησιμοποιήσετε σαν cache, ας πούμε, πρέπει να προνοήσετε να κρατήσετε ένα strong reference στο instance αυτό. Το άλλο πολύ ενδιαφέρον πράγμα που μπορείτε να κάνετε είναι ότι μπορείτε να κάνετε ship ένα application που έχει ένα pre-populated database by default. Π.χ. άμα φτιάχνετε ένα application για συνταγές, μπορείτε να κάνετε pre-package, την database με συνταγή μαζί με το application. Και για να δημιουργήσετε όμως αυτό το αρχείο, το οποίο εν τέλει θα κάνετε sync μαζί με το application, εκεί πέρα που γράφετε τα μοντέλα σας και εν τέλει σε κάποια φάση πάτε να το σώσετε στο δίσκο, πρέπει να χρησιμοποιήσετε explicitly το write copy to path για να δημιουργήσει αυτή την compact έκδοση του Realm και να μην είναι δηλαδή πολλά αρχεία κτλ. Και να είναι ένα συνεπτυγμένο. Μετά το κάνετε drag and drop στο bundle resources, κλασικά. Και το tricky part είναι αν μετά σε κάποιο σημείο θέλετε να κάνετε mutate αυτή τη βάση την οποία κάνατε pre-ship, και για τον λόγο ότι το NS bundle είναι read-only, αναγκαστικά πρέπει να το πάρετε από εκεί και να το πετάξετε στο documents. Thread safety, ένα πράγμα μόνο πρέπει να θυμάστε, ότι κάθε thread πρέπει να έχει το δικό του Realm instance. Είναι τόσο απλό και αυτό σας κάνει guarantee ότι όλα τα transactions θα είναι acid και όλα αυτά που είπαμε πριν για το crash safety και για το consistency της βάσης. Το μόνο tricky πράγμα είναι ότι τώρα περνάμε λίγο σε άλλα νερά, αλλά γενικότερα στο iOS τα threads έχουν δύο μορφές. Η μία μορφή είναι τα dispatch groups και η άλλη μορφή είναι τα run loops. Okay. Τα dispatch groups δεν έχουν run loops και ουσιαστικά είναι ουρές από blocks τα οποία γίνονται execute στο background. Τα run loops αντίθετα, όπως είναι και το main run loop στο iOS, έχουν. Τώρα τι γίνεται, σε κάθε thread το state του Realm γίνεται update στην τελευταία κατάσταση με την πάροδο του κάθε run loop. Το οποίο όμως run loop δεν υπάρχει, είπαμε, στα dispatch groups, που είναι και ο πιο σύνηθες τρόπος με τον οποίο κάνουμε threading στο iOS. Οπότε πάντα στα dispatch groups πρέπει να θυμάστε να κάνετε realm .refresh για να έχετε το τελευταίο consistent state της βάσης.
Ναι. Αν δεν κάνεις refresh, τι γίνεται πρακτικά? Έχεις προηγούμενο state. Okay. Αλλά μόνο σε dispatch group. Ναι, γιατί απλά σκεφτόμουν δεν το έχω κάνει ποτέ αυτό. Και για κάποιο λόγο το app συνεχίζει τη λειτουργία, οπότε προφανώς κάποια στιγμή ίσως περνάει από... Ναι. Εξαρτάται βέβαια και πώς το κάνει, γιατί μέσα στο blog που στέλνεις στο dispatch παίρνεις instance στο real ή το περνάς σαν πώς το κάνεις. Γιατί πάλι το πιο common είναι το κάνεις μέσα στο blog, οπότε ναι, το έχεις αυτό το θέμα. Okay. Notifications, τι σημαίνει notifications? Notifications σημαίνει ότι το Realm μας δίνει έναν τρόπο όποτε αλλάζουν πράγματα ή συγκεκριμένα μοντέλα από οποιοδήποτε thread να παίρνουν ένα notification. Υπάρχουν δύο τρόποι, τα collection notifications και κλασικό key value observation, όπως ακριβώς δουλεύει στη suite του Objective-C. Στην Objective-C μάλλον, γιατί στη suite δεν δουλεύει ακριβώς. Έτσι ακριβώς δουλεύει και στο Realm. Okay. Λόγω ένας object. Ναι. Okay. Εδώ δείχνω την περίπτωση των notifications. Ουσιαστικά χρειάζεστε ένα strong reference στο ένα λεγόμενο notification token. Okay. Και μετά σε αυτό το notification token πας και λες ότι οποτεδήποτε στην βάση μου αλλάξει κάτι που αφορά το μοντέλο user, στείλε μου ένα notification και ας πούμε στην προκειμένη περίπτωση κάνουμε reload, ξέρω εγώ, ένα table το οποίο δείχνει όλους μας τους users. Και όποτε δεν χρειαζόμαστε πλέον τα updates αυτά, βαράμε ένα stop στο token και τελειώνει το πράγμα εκεί. Migrations, πάρα πολύ σημαντικό, ultra σημαντικό, γιατί πολύ απλά αν κάνετε ship καινούργια έκδοση του application χωρίς να έχει γίνει migration, σκάει χωρίς έλεος. Okay. Δηλαδή πετάει exception και δεν μπορείς να κάνεις, είναι unusable το database, αρνείται να ανοίξει το database. Συνήθως το προλαβαίνεις αυτό. Εγώ πάντα ξεχνάω να κάνω αυτό που θα πεις σε λίγο. Απλά θα δεις ότι θα σκάσει. Πάνω το τρέξω και άπλεξε. Οπότε σκάει, ναι. Αλλά πρέπει να θυμηθείς να το γράψεις στο migration εκείνη την ώρα, γιατί θα πεις, θα το αλλάξω λίγο το μοντελάκι να δω τελικά πώς με βολεύει. Και ξέρεις, περνάει ο καιρός και μετά ξεχνάς να γράψεις το migration και μπορεί να γίνει χοντρή γκέλα. Εντάξει, τα migrations είναι κάτι το οποίο συμβαίνει γενικότερα παντού, είναι αναπόφευκτα. Η μαλακία που τώρα λέγαμε είναι ότι θα σε αφήσει να κάνεις compile, γιατί το validation των μοντέλων γίνεται στο compile time, αλλά μόλις πας να κάνεις access και δει το Realm ότι υπάρχει inconsistency, θα πάρεις runtime error. Η λύση είναι το migration. Και εδώ έχω ένα πολύ απλό παράδειγμα, έστω ότι στο V1 το application μας έχουμε αυτό το μοντέλο, στο οποίο υπάρχει first name και last name, αλλά μετά αποφασίζουμε το version 2 του application μας να τα κάνουμε drop αυτά και να πούμε ότι πλέον θέλουμε να έχουμε ένα field το οποίο ονομάζεται full name. Πώς γίνεται το migration? Μέσα στο application did finish launching with options, κλασική καταβόθρα από bootstrapping κώδικα. Ανοίγουμε ένα Realm configuration block. Κάνουμε increment το schema version του Realm, το οποίο Realm by default, αν δεν έχει τρέξει κανένα migration, ξεκινάει το version 0. Και του περνάμε ένα migration block, το οποίο κάνει capture δύο variables, το ένα είναι το migration και το άλλο είναι το old schema version. Και λέμε τώρα, είναι το old schema version μικρότερο του 1, δηλαδή είμαστε τώρα στο 1 και πριν στο 0. Τρέξει το migration block. Τι λέει το migration block? Λέει, κάνε enumerate όλα τα user models. Okay. Θέσε στο first name και στο last name αυτό που στο προηγούμενο σχήμα είχα σώσει σαν first name και last name. Και πλέον στο new object του καινούριου σχήμα, το οποίο ονομάζεται full name, κάνει concatenate και σώσε αυτά τα δύο.
Επειδή την έχω μισό λεπτάκι να πω κάτι πολύ σημαντικό, sorry. Όχι, εγώ sorry. Είχα πάει να κάνω ένα migration μια φορά και ξεκινούσε ακριβώς ήμουν στην έκδοση 2 συγκεκριμένα και έγραψα if all schema version μικρότερο του 1, bla bla bla, else if all schema version μικρότερο του 2, bla bla bla. Συνεπώς τι έγινε, υπήρχαν κάποιοι χρήστες οι οποίοι από τη 0 έκδοση πήγαν κατευθείαν στη 2 και δεν έτρεξε το ένα migration. Οπότε θέλει πολύ προσοχή τα migrations για κάθε έκδοση ξεχωριστά να είναι στεγνά if blocks, δηλαδή if blocks με if all schema μικρότερο του 1 τάδε, από κάτω άλλο if all μικρότερο του 2, ώστε να εκτελεστούν σηριακά όλα τα migrations ένα προς ένα, αν κάποιος έχει καιρό να κάνει το application του migrate κτλ. Πες τι θέλεις να πεις. Αν δεν με ενδιαφέρει καθόλου να κάνω migration και απλά θέλω να πάω στην επόμενη έκδοση και στρίξει τη βάση. Γιατί κάνεις delete. Okay. Χρειάζεται να κάνω. Δηλαδή, βλέποντας το documentation, βλέπω άμα αφήσω αυτό και το close κενό. Το migration block. Όλη σχήματα. Αυτό. Ναι. Τι συμβαίνει τώρα. Τι συμβαίνει, θα σου πω τι συμβαίνει. Όποτε μετά πας να κάνεις, να ανοίξεις instance στο Realm, δηλαδή Realm Mission Try Realm, θα πάει να δει αυτό ότι έχεις consistency στα μοντέλα και θα πετάξει εξύπνο. Αυτό που το τρέχει. Application did finish launching with options. Μόλις ξεκινάς το application. Και έχει κάποιο τρόπο να σου δώσει notification. Ότι τρέχει αυτή η μέθοδος. Ότι πότε τελειώνει. Γιατί μπορεί να έχεις μια βάση με 5.000, μάλλον 50.000 χρήστες, ας πούμε. Αυτή είναι μια πολύ καλή ερώτηση. Δεν είμαι σίγουρος. Λογικά, ναι, θα σου δίνει. Λογικά. Αλλά αυτό ούτως ή άλλως πρέπει να φροντίσεις, ρε παιδί μου, να γίνει κάπως στο background, χωρίς να είναι blocking για το χρήστη. Βέβαια, μπορεί να μην γίνεται πάντα, αλλά καλό θα ήταν, ας πούμε, επειδή όντως μπορεί να έχεις κάτι πολύ μεγάλο, να μην είναι blocking. Τελειώνω, σιγά σιγά. Μπορούμε να έχουμε encrypted realms, που σημαίνει ότι από τη στιγμή που ξεκινάει ο χρήστης το application και δημιουργεί τη βάση, αυτομάτως γίνεται encrypted με ένα κλειδί, το οποίο ξέρει μόνο το application και κανείς άλλος, και οποιοδήποτε και να πάρει τα χέρια του σε αυτό το πράγμα, τυπικά τουλάχιστον, δεν θα μπορεί να το διαβάσει. Boilerplate κώδικας, μην μπούμε σε λεπτομέρειες. Πολύ χρήσιμο πραγματάκι που έχει το Realm είναι αυτός ο browser, ο οποίος ουσιαστικά είναι ένα UI όπως είναι το PHPMyAdmin, SQL Pro, PGAdmin, whatever, το οποίο πετάς μία print μέσα στο application σου, να σου πετάει το path, και μετά πηγαίνεις και ανοίγεις αυτό το αρχείο με το Realm browser και βλέπεις live πώς εξελίσσονται τα μοντέλα σου, πώς αλλάζουν, τι γίνεται update, τι γίνεται delete κτλ. Εναλλακτικά, αν δεν θέλεις να κάνεις print, πατάς ένα pause και στο debugger βαράς print object, Realm default path, παίρνεις το path, open στο terminal, open το path και το ανοίγει με το browser. Αυτά. Ερωτήσεις, απορίες? Γιατί date, time και τα λοιπά με το interval και όχι ένα κανονικό state? Ήταν αυτός ο περιορισμός που είπαμε πριν? Όχι. Έτσι. Για να πάρει ένα date. Αλλά ναι. Μπορείς να απλά με τον απλό constructor, ας πούμε. Κανονικά, ναι. Εννοείται. Είναι δεύτερο production application το χρησιμοποιώ το Realm. Αν ξεκαθαρίσεις το μυαλό σου τι παίζει με το threading και αν ξεκαθαρίσεις το μυαλό σου τι παίζει με τα migrations, είναι τρομερό. Δεν έχω καταλήξει ακόμα αν αξίζει να μοντελοποιήσεις όλα σου τα μοντέλα με βάση το Realm, ανεξαιρέτως αν θα τα σώζεις όλα στο persistence ή όχι.
Αν το κάνεις αυτό, κερδίζεις όλα αυτά που λέγαμε με το zero copy και το lazy loading, που σημαίνει ότι έχεις κάπως μικρότερο memory footprint. Αλλά από την άλλη, αν αποφασίσεις για κάποιο λόγο ότι έχει χτυπήσει τοίχο, είτε λόγω αρχιτεκτονικής είτε για κάποιο άλλο λόγο, πρέπει να ξαναγράψεις τα μοντέλα σου ξανά. Αυτή τη στιγμή, ο τρόπος που το δουλεύω εγώ είναι ότι έχω native μοντέλα σε Swift και έχω σχεδόν duplicates μοντέλα σε Realm και έχω γράψει adapter, ο οποίος από ένα native μοντέλο φτιάχνει ένα Realm μοντέλο και πάει και το κάνει persist. Δεν ξέρω, εσύ τα έχεις κάνει απευθείας? Ναι. Απευθείας, ναι. Απευθείας. Το δικό μου το use case είναι πολύ πιο απλό. Εγώ, για να σου πω το δικό μου το use case είναι ότι κάποια στιγμή μπορείς να κάνεις search μέσα στο app που δουλεύω και σου επιστρέφει αποτελέσματα. Αν ξανακάνω το ίδιο search, θα σου δείξει τα αποτελέσματα που έχει σώσει ήδη. Και θα κάνει αυτό το που κάνει το Instagram που βγαίνει προγραμματικά το pull to refresh view. Μπράβο. Οπότε μπαινοβγαίνεις και αν υπάρχει κάτι διαθέσιμο θα το δείξει μέχρι να φέρει τα καινούργια αποτελέσματα. Okay. Και είναι κάποια μοντέλα. Άρα τα μοντέλα σου είναι strings, ας πούμε κάπου. Strings, numbers, τέτοια πράγματα. Και δεν χρησιμοποιώ το ignore property, αλλά αυτά τα objects που έρχονται από το server έχουν δεκάδες πεδία. Οπότε και εγώ απλά σώζω αυτά που βλέπεις στο view. Ναι. Σε πρώτη φάση αυτό, μετά έχω κάποια πιο περίπλοκα cases, αλλά δεν έχω σκεφτεί ακριβώς πώς το κάνω. Το δουλεύω τώρα αυτή τη στιγμή. Okay. Να ίσως συζητήσουμε κάποια στιγμή. Επίσης, λέω τώρα εγώ, limitation. Όλα τα property names και τα class names των objects πρέπει να είναι 64 byte max. Γιατί παίζει αυτό το alignment, το bit packing και το data structure alignment, που ουσιαστικά επιφέρει αυτό το limitation. Εντάξει, τώρα δεν νομίζω ότι κάποιος θα φτάσει σε σημείο να βάλει properties που είναι παραπάνω από 64 bytes. Τι άλλο. Στην τεταγμένη τι θα βάλει, 64 bytes. Ξέρω και εγώ, ναι. Μπορεί να βάλει πολλά emoji. Μπορεί να βάλει NS data βασικά. NS data. Άλλο limitation που θυμάμαι τώρα είναι στο tvOS που μου. Μάλλον όχι μου, που κάνουν configure άμα έχω δίκιο ή όχι. Δεν σου δίνει χώρο να γράφει, δεν σου δίνει access. Σου δίνει μόνο ένα temp. Το οποίο πάει και το κάνει wipe μετά, έτσι δεν είναι? Ναι, δεν έχει persistent. Δεν έχει persistent. Δηλαδή όταν μπορείς να χρησιμοποιήσεις το Realm, αλλά in memory ή μόνο στο cache directory το οποίο θα γίνει wipe. Παλακία. Δεν ξέρω. Τέλος πάντων, αυτά. Στο bus. Επίσης πολύ σημαντικό, ο μόνος λόγος που μπορεί κάποιος αυτή τη στιγμή να πει δεν με ψήνει το Realm είναι ότι δεν έχει cloud syncing. Κάτι το οποίο υπάρχει out of the box με το core data, δηλαδή ότι έχεις μία SQLite εδώ μέσω iCloud, αύριο μεθαύριο ξαναβάζεις, παίρνεις μια καινούργια συσκευή, κάνεις login, κατεβαίνει. Αυτό δεν υπάρχει στο Realm, δηλαδή αυτή τη στιγμή που θέλει να κάνει sync database μεταξύ devices, πρέπει αναγκαστικά να καταφύγει σε custom πράγματα, αλλά υπάρχουν ψήθοι ότι εδώ και καιρό ότι πάνε να το παλέψουν και αυτό και να βγάλουν μια λύση. Που σημαίνει ότι άμα γίνει και αυτό, hands down, δεν υπάρχει κανένας λόγος να μπλέξετε με core data και SQLite και οτιδήποτε άλλο τέτοιο. Είναι με κλειστά τα μάτια real. Αυτά.
Θα παίξει η πυροποσία. Εγώ δεν θα διακόψω τις φρόσεις. Όχι. Όσοι υπάρχουν πιστοί. Όσοι πιστοί προσέλθετε, αν μαζευτούμε, θα πάμε για καμιά μπύρα, φαντάζομαι. Αν δεν μαζευτούμε, ραντεβού την επόμενη Τρίτα. Την επόμενη τελευταία Τρίτη του Μαΐου. Αυτά. Ευχαριστούμε τον Κόχο για τη φιλοξενία. Υπάρχει optional donation και αναψυκτικά εκεί πέρα. Φώτα. Βότκα. Ναι, ψήνεις.